Εγώ τώρα θα σας μεταφέρω στο 1915 νοητικά και θα σας βοηθήσω να σχηματίσετε στο μυαλό σας και την αλήθεια και το ψέμα που μας είπανε. Πάμε λοιπόν. Αυτή η έκθεση ξεκίνησε λέει το 15, 20 Φεβρουαρίου και ολοκληρώθηκε 4 Δεκεμβρίου το 15. Κράτησε δηλαδή κάπου κοντά στους 10 μήνες. Την επισκέφτηκαν λέει πάνω από 19 εκατομμύρια άτομα. Η Διεθνής Έκθεση του Παναμά Ειρηνικού ήταν λέει μια παγκόσμια έκθεση η οποία έγινε στην Καλιφόρνια του Σαν Φραντσίσκο με σκοπό να γιορτάσει την ολοκλήρωση της γέφυρας του Παναμά και ταυτόχρονα να δείξει ότι μπόρεσε να ανακάμψει από τον σεισμό που έγινε το 1906. Η έκθεση λέει κατασκευάστηκε σε 636 στρέμματα μεταξύ Πρεζίδιο και Fort Mason που τώρα είναι γνωστή ως Marina District. Το επίκεντρο ήταν λέει ο πύργος των κοσμημάτων και θέλω να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στα κτίσματα. Είναι αυτό που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας. Θα παίζουν διάφορες φωτογραφίες. Ωραία. Και θα σας βοηθήσω να σχηματίζετε την εικόνα στο μυαλό σας. Αυτός ο πύργος των κοσμημάτων υψώθηκε, προσέξτε, στα 133 επιβλητικά μέτρα και μετά τον γκρέμισαν. 133 μέτρα. Ποιος θα έχτιζε κάτι τόσο επιβλητικό όπως τον πύργο των κοσμημάτων, 133 μέτρα, θα το κάλυπτε με 100.000 κομμένα μικρά κομματάκια από γυάλινα Nova Gems και τα χρωματιστά λέει πετράδια 3/4 ιντσών έως 2 ιντσών άστραφταν στο φως του ήλιου όλη την ημέρα και φωτίζονταν από πάνω από 50 ισχυρούς ηλεκτρικούς προβολείς τη νύχτα. Και φαντάζεστε φυσικά τι φαντασμαγορικό θέαμα μπορεί να δημιουργούσανε. Τρομερό. Και έρχονται λοιπόν και μας λένε ότι αυτό στη συνέχεια το γκρέμισαν. Καταλαβαίνετε για ποιο λόγο πρέπει οπωσδήποτε αυτή την εκπομπή σήμερα να την κοινοποιήσουμε? Γιατί δείτε και αυτή τη φωτογραφία. Αποδεικνύουμε μέσω του ψέματος των Αμερικανών ότι κατά 99% στην Αμερικανική Ήπειρο δεν ξεφύτρωσε αυτό πουθενά, αλλά είχε προχωρήσει σε τρομερό επίπεδο πολιτισμού και τεχνολογίας ένας άλλος πολιτισμός βασισμένος στην ελληνική τέχνη. Πολλοί απορούν μάλιστα για ποιο λόγο να μπαινε κάποιος στον κόπο, άλλο ένα επιχείρημα μεγάλο, να επενδύσει με χαλκό τα κτίρια που βλέπουμε σε διάφορες φωτογραφίες και στη συνέχεια να τα καταστρέψει. Αυτός ο χαλκός ξέρουμε καθόλου πόσο δυσέβρετος ήταν? Ο χρυσός, με τον οποίο επίσης έχουν επιχρυσωθεί πολλά εκθέματα και πολλά αγάλματα, και αυτός ήταν για πέταμα. Γι' αυτό σας λέω ότι όλο αυτό είναι ένα καλωστημένο ψέμα. Αλλά συνεχίζουμε. Είχαμε μείνει λοιπόν στον πύργο των κοσμημάτων. 100.000 κομματάκια από γυάλινα Nova Gems. 100.000 κομματάκια που άστραφταν τη νύχτα καθώς έπεφταν πάνω τους οι προβολείς. 133 μέτρα ύψος και τον κατεδάφισαν.
Θέλουν λοιπόν να μας πείσουν ότι μπορούσε κάποιος να φτιάξει έναν πύργο κοσμημάτων, έτσι που ονομάστηκε, 133 μέτρα ύψος και να αποτελείται από γύψο και να στέκεται όρθιο. Για δοκιμάστε το σήμερα εσείς. Δοκιμάστε το για να καταλάβετε ότι η κοροϊδία πάει σύννεφο. Λοιπόν, συνεχίζω. Νότια λοιπόν του πύργου των κοσμημάτων, το συντριβάνι της ενέργειας, έτσι λεγόταν, έρεε στο κέντρο των νοτίων κήπων, πλαισιωμένο από το παλάτι της οπωροκυπευτικής, το οποίο λεγόταν Palace of Horticulture στα δυτικά και την αίθουσα φεστιβάλ στα ανατολικά. Αν δεν απατώμε, αυτό το παλάτι της οπωροκυπευτικής ή το παλάτι των καλών τεχνών στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο, και εδώ βλέπετε μία πάρα πολύ ωραία απεικόνιση της Αθηνάς και της κουκουβάγιας της, έτσι, και γράφει In God we trust, στον Θεό που πιστεύουμε, και έχει την Αθηνά. Τι φάση, έχει την Αθηνά. Εντάξει, και δίπλα φυσικά E pluribus unum. Εντάξει, τα λατινικά. Ασχολίαστα αυτά, θα το κάνουμε για άλλες εκπομπές. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Θα χαρώ πάρα πολύ αν πολλοί κόσμος από το κανάλι αυτό δει την εκπομπή και την κοινοποιήσει. Είναι ίσως για μένα η σημαντικότερη ιστορική εκπομπή που έχει γίνει ποτέ. Ποτέ. Πρόκειται για μεγάλο αφήγημα. Για μεγάλο ψέμα. Πολύ μεγάλο ψέμα. Έλεγα λοιπόν πριν ότι ένα από τα κτίρια αυτά, ή των καλών τεχνών ή της οπωροκυπευτικής, στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο. Προσέξτε αυτό. Δεν έχει πέσει εδώ και 109 χρόνια. Δεν ήταν λοιπόν προσωρινά κτίρια, κύριοι μου, ψεύτες Αμερικανοί. Προϋπήρχαν. Εσείς απλά πήγατε, χτίσατε κάποια προσωρινά ευτελή κτίρια δίπλα στα ήδη υπάρχοντα αρχαία ελληνικά, και είναι η φωτογραφία που βγαίνει τώρα στις οθόνες σας. Αυτή είναι. Βλέπετε ότι το συγκεκριμένο δεν έχει πέσει ακόμα. Να ανέβω λίγο πάνω, να κάνουμε ένα stop λίγο εδώ, γιατί αυτό χρήζει ιδιαίτερης έτσι κουβέντας. Για δείτε λίγο το κτίριο αυτό. Μπροστά από αυτό το κτίριο, μέχρι το βάθος, εκτινόταν η παλιά η έκθεση. Έλατε λοιπόν τώρα να δούμε τι έχουν κάνει εδώ πέρα και τι μας λένε. Για κοινοποιήστε λίγο. Για κοινοποιήστε να δει ο κόσμος την αλήθεια. Στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο. Κάτσε λίγο ρε Μπινέ. Εσύ και Μπινέ και Μπιντέ. Μισό λίγο να πιω λίγο νερό, αν επιτρέπετε. Πόσο μ' αρέσει να το κάνω αυτό. Μπινέ και Μπιντέ. Μου λες ότι κατασκεύασες την Expo του Σαν Φρανσίσκο το 15, έτσι, για προσωρινή χρήση. Επίσης μου λες ότι δεν την κρέμισες όλοι, αλλά αυτό το άφησες. Αυτό που έμεινε σήμερα, αν το ελέγξει ένας αρχαιολόγος ή ένας ιστορικός, θα βρει, πιστεύετε, γύψο? Θα βρει ότι οι κολόνες αυτοί και οι κύονες ότι αποτελούνται από λινάτσα? Θα βρει ότι αποτελούνται από πλαστελίνη? Γιατί δεν πηγαίνουν εκεί με ένα σφυρί να κόψουν ένα πολύ μικρό μέρος και να το στείλουν για εξέταση σε ένα εργαστήριο?
να μας πούνε από τι υλικό είναι φτιαγμένο αυτό. Δεν χρειάζεται. Ήδη έχουν βανδαλίσει αρκετά. Δεν χρειάζεται. Η απάντηση είναι προφανέστατη. Πρόκειται για κατασκευή η οποία, αγαπητέ μου συνέλληνα και αγαπητή μου συνελληνίδα, προϋπήρχαν πριν φτάσουν οι Μαμελούκοι, οι Ευρωπαίοι στην Αμερική και αρχίσουν να την καταστρέφουν. Αυτή είναι η απάντηση. Απλά μαζί με τα όσα υπήρχαν πρόσθεσαν κάποιες δικές τους ευτελείς κατασκευές και είπαν θα τα γκρεμίσουμε όλα. Και σε λίγο, μείνετε μαζί μου μέχρι τέλος, θα σας πω και τι απίστευτο δήλωσε ο αρχιτέκτονας. Συγχώρεσε με, Θεέ μου. Ο αρχιδοτέκτονας. Γιατί έκανε μια τόσο προκλητική δήλωση. Ο αρχιδοτέκτονας. Τόσο προκλητική δήλωση που νομίζω ότι έχει σημασία να μείνετε μαζί μου μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Προχωράω όμως εγώ. Πάμε να δούμε. Νότια λοιπόν του πύργου, το συντριβάνι της ενέργειας έρεε στο κέντρο των νοτίων κήπων, πλαισιωμένο από το παλάτι της οπωροκυπευτικής στα δυτικά και την αίθουσα του φεστιβάλ στα ανατολικά. Η αψίδα δε του πύργου χρησιμεύε ως πύλη προς την αυλή του σύμπαντος. Δείτε λίγο, ακούστε λίγο. Πύργος, συντριβάνι ενέργειας, παλάτι οπωροκυπευτικής, αυλή του σύμπαντος, αυλή των 4 εποχών. Όλα αυτά τι σημαίνουν, Ελλάδα? Η αψίδα του πύργου, δώστε βάση στην ορολογία. Χρησιμεύε, λέει, ως πύλη προς την αυλή του σύμπαντος που οδηγούσε στην αυλή των 4 εποχών δυτικά και στην αυλή της αυθονίας στα ανατολικά. Αυτά τα μέρη αποτέλεσαν τον κύριο εκθεσιακό χώρο για την Έξπο, έκθεση η οποία περιλάμβανε, λέει, τα ανάκτορα των προϊόντων διατροφής, της γεωργίας, των φιλελεύθερων καλών τεχνών και της εκπαίδευσης και της κοινωνικής οικονομίας, και γύρω από το ανάκτορο, λέει, των 4 εποχών και τα ανάκτορα μεταφορών, ορυχείων και μεταλλουργίας, ποικίλων βιομηχανιών και κατασκευαστών που περιβάλλουν την αυλή της αυθονίας. Άντε γεια! Τι βλέπουμε εδώ? Τι διαβάζω τώρα εδώ? Όλα αυτά τι είναι? Τι είναι όλα αυτά? Τι συντριβάνια ενέργειας, πύργος κοσμημάτων, αίθουσα φεστιβάλ, αυλή σύμπαντος, αυλή 4 εποχών, αυλή αυθονίας, ανάκτορα μεταφορών, ορυχείων, μεταλλουργίας, βιομηχανίας, κατασκευών. Όλα αυτά είναι αρχαία ελληνική τέχνη την οποία είχαν εξελίξει οι άνθρωποι που πήγαν εκεί. Και τα μνάκια οι Αμερικανοί βρήκαν έτοιμα τα κτίρια ή Σόλιγγεν τους κατοίκους, Σόλιγγεν τους καθάρισαν και τα οικειοποιήθηκαν. Γι' αυτό και έγινε τόσο μεγάλη σφαγή να προλάβουν να πάνε να πιάσει ο καθένας από ένα, προσέξτε, έτοιμο κτίριο. Ποιος θα έπαιρνε πρώτος το έτοιμο κτίριο? Συνεχίζουμε. Το συγκρότημα του κεντρικού δικαστηρίου, λέει, δεσμεύτηκε στα ανατολικά, ακούστε πάλι, από το παλάτι μηχανολογίας, το μεγαλύτερο από όλες τις αίθουσες που χτίστηκαν για την έκθεση, πραγματικά τεράστιο, πολύ ψηλό, και στα δυτικά από το παλάτι των καλών τεχνών, το οποίο, τι σας έλεγα πριν, είναι αυτό που απεικονίζεται τώρα μπροστά σας. Το παλάτι των καλών τεχνών, το οποίο σώζεται επί τόπου μέχρι και σήμερα, και μας είχαν πει ότι αυτό το παλάτι καλών τεχνών, όπως και τα υπόλοιπα, χτίστηκε με γύψο, λινάτσα, σκοινιά κάναβης και αλίμονο πλαστελίνη. Το βλέπετε? Δεν μπορεί λοιπόν το κτίριο αυτό να άντεξε
αγαπητοί μου Μαλακοαμερικάνοι, 109 χρόνια βροχής, φωτιάς και σεισμών και πυρκαγιών που έχουν γίνει τόσες φορές στην Καλιφόρνια και στο Σαν Φρανσίσκο. No. Σίγουρα κάτι άλλο παίχτηκε. Σίγουρα κάτι άλλο παίχτηκε από αυτό που μας λένε. Δείτε εδώ λίγο τη φωτογραφία αυτήν. Να πάω λίγο εγώ δεξιά. Να πάω. Να τη βλέπετε πιο ωραία. Το καλό με αυτές τις εκπομπές που κάνω όταν είμαι στον υπολογιστή είναι ότι μπορώ να σας δείξω όσες φωτογραφίες θέλω. Έτσι. Μου γράφει η Λιάννα ότι τα υλικά αυτά, λινάτσα, γύψος, πυλός, είναι για μικρές κατασκευές. Τα κτίρια αυτά, τα οποία βλέπετε τώρα μπροστά σας, τα οποία έχουν αυτήν την απίστευτη αρχιτεκτονική, θυμίζουν σε κάτι Αμερική? Ξέρω ήδη την απάντησή σας. Όχι. Προσέξτε κάτι πραγματικά απίστευτο. Προσέξτε κάτι πραγματικά απίστευτο. Παρατηρήστε τις δύο μεγάλες αντιθέσεις που υπάρχουν τώρα μπροστά σας. Και πείτε μου ότι ο θετικός είναι τρελός. Πείτε μου ότι ο θετικός είναι τρελός. Τι βλέπετε? Βλέπουμε στην έγχρωμη και αριστερή μεριά της οθόνης τα κτίρια που οικειοποιήθηκαν οι παπάρες και στη συνέχεια τα γκρέμισαν και τα ισοπαίδωσαν. Απίστευτο. Και βλέπουμε δεξιά τον γνήσιο αμερικανικό πολιτισμό, όπως ακριβώς είναι αυτό εδώ. Μαλάκα Αμερικάνε, αρχίδι, αυτό μπορούσες να κατασκευάσεις. Μην κοιτάζεις σήμερα που κατασκευάζεις με γυαλί, μην κοιτάζεις σήμερα που κατασκευάζεις με τσιμέντο και έγινες μάγκας. Αυτός ήσουνα. Αυτός ήσουνα. Αμερικάνε. Αμερικάνε. Εγώ δεν λέω ότι εγώ είμαι κάτι καλύτερο σήμερα. Έτσι. Ούτε μασόνος είμαι, ούτε τέκτονας είμαι, ούτε μέγας διδάσκαλος του ναού είμαι, ούτε μπορώ να πω ή να εικάσω, να υποθέσω ότι μπορώ να χτίσω όπως είχαν χτίσει. Δείτε πάλι λίγο. Αυτή εδώ. Αλλά δείτε την τεράστια αντίθεση ανάμεσα στην έκταση, και δείτε λίγο και την έκταση, πόσο τεράστια είναι, τι πολιτισμό είχαν δημιουργήσει αυτοί οι άνθρωποι, πόσο όμορφο πρέπει να ήταν και αρμονικό, πόσο αναπτυγμένοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι που κατοικούσαν εκεί στην Ταρτάρια, όποιοι και να ήταν αυτοί, Έλληνες, Ρωμαίοι, Ταρταριανοί, αρχαίοι Ευρωπαίοι, δεν ξέρουμε ποιοι μπορεί να ήταν. Εγώ εικάζω με το φτωχό μου το μυαλό ότι αυτή η αρχιτεκτονική παραπέμπει πάρα πολύ σε διονυσιακούς τεχνίτες της Ιωνίας. Ναι. Τέλος. Θα μείνω εδώ μέχρι το πρωί να δείχνω αυτά τα κτίρια. Δεν υπάρχει.
Δείτε τη φωτογραφία δεξιά, το ασπρόμαυρο το κομμάτι της, και δείτε τα επιβλητικότατα κτίρια αριστερά. Δεν μπορεί να είναι σύγχρονα. Δεν μπορεί να είναι σύγχρονα. Δεν μπορεί να χτίστηκαν την ίδια εποχή. Δεν γίνεται να χτίστηκαν την ίδια εποχή. Δεν γίνεται. Είναι να χτυπιέσαι, να παίρνεις το κεφάλι σου και να το χτυπάς στο τουβάρι. Γιατί είπαμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν κατασκεύαζαν τέτοια εκείνη την εποχή, κατασκεύαζαν τέτοια. Παράγγες. Come on, man. Just chill and relax. Come on. Can't you see it? This is it. Αυτά μπορούσαν να φτιάξουν τότε. Δεν μπορώ να τα βλέπω, τα βγάζω. Εντάξει. Αυτά μπορούσαν να κατασκευάσουν. Για να συνεχίσουμε όμως. Έχουμε κι άλλα να πούμε. Λοιπόν, αφήνω αυτήν την όμορφη φωτογραφία να υπάρχει. Λοιπόν, λίγο δύσκολο να επέζησε το παλάτι των καλών τεχνών 109 χρόνια. Δεν λέτε? Λίγο δύσκολο να επέζησε με γύψο, με πυλό και με λινάτσα. Λίγο δύσκολο, γιατί δεν θέλαν να δούνε οι άνθρωποι τα αγάλματα, να πάνε από κοντά να τα πιάσουν. Τα γκρέμισαν γιατί δεν θέλανε ο κόσμος να μπορεί να πάει στο μέλλον να τα επισκεφτεί. Δεν θέλανε να πάνε εκεί και να τα ερευνήσουν, να ψάξουν. Μήπως και βρούμε κι άλλα στοιχεία. Μήπως βρίσκαμε κι άλλα. Είστε έτοιμοι να ακούσετε την πιο μαλακισμένη δήλωση που έχει γίνει ποτέ από αρχιτέκτονα, αρχιδοτέκτονα της Αμερικής? Ακούστε τι είπε. Σκοπεύανε, λέει, όλα αυτά που βλέπετε τώρα μπροστά σας να τα τεμαχίσουν και να τα συντρίψουν και να τα καταστρέψουν. Και πού τα πήγατε, ρε κολόπεδα? Μετά που τα καταστρέψατε, πού τα πήγατε? Τόσο χαλκό, τόσο χρυσό, τόσο μάρμαρο! Πού τα πήγατε τόσο χαλκό, τόσο χρυσό, τόσο μάρμαρο, τόση πέτρα? Γιουφλάρ, πού τα πήγατε? Δεν τραπήκανε όλα αυτά να τα ισοπεδώσουνε? Λοιπόν, σκοπεύαν να τα τεμαχίσουν στο κλείσιμο της έκθεσης. Oh my gosh, θα το πω. Επειδή ο αρχιδοτέκτονας έλεγε και πίστευε ότι κάθε μεγάλη πόλη, what the fuck, τι σημαίνει αυτό, χρειαζόταν ερείπια. Γι' αυτό και το μοναδικό επί του παρόντος 2024 προς 2025 μοναδικό σωζόμενο κτίριο στους χώρους της έκθεσης είναι το παλάτι των καλών τεχνών. Επειδή ο μαλάκας, ο αρχιτέκτονας και η παρέα του των επικυρίαρχων που κατέκτησαν τους κατοίκους που μέναν εκεί, δήλωσε ότι κάθε πόλη, κάθε μεγάλη πόλη χρειαζόταν ερείπια. Τι σας λέει αυτό το πράγμα? Δεν είναι ηρωνία? Δεν σας θυμίζει για άλλη μια φορά την ηρωνία που πουλούσαν οι Ρωμαίοι με το Ιεσούς, που σημαίνει σε γουρούνι στους Εβραίους? Δεν σας θυμίζει για άλλη μια φορά ότι μας κοροδεύουνε για άλλη μια φορά, Θεέ μου, στα μούτρα μας μέσα, ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά με την ιστορία? Γι' αυτό και επιμένω ότι αυτό το βίντεο πρέπει αύριο να έχει γίνει viral, να το δούνε όλοι οι Έλληνες. Να μην βαρεθείτε να το κοινοποιήσετε. Να το κοινοποιήσετε. Εδώ βγάζω μέχρι και τη φάτσα μου από το βίντεο για να δείτε το subscribe και το καμπανάκι και την κοινοποίηση. Κάντε το κοινοποίηση. Δεν μπορεί ο κόσμος να συνεχίσει να ζει σε ένα ψέμα. Και ο λόγος για τον οποίο επιμένω σε αυτό, ξέρετε ποιος είναι? Ετοιμάζουν το επόμενο ρεσέτ. Δεν προλάβαμε καν. Είναι τρομερό ότι πάνω που προλάβαμε να βγάλουμε βίντεο για την Ταρτάρια και να μάθουμε τι έγινε τέλη του 1900, ξεκίνησε το επόμενο ρεσέτ.
Και το βλέπετε. Το βλέπετε ότι εφαρμόζεται ήδη. Με τη Ρωσία, με τη Συρία, με την Ιεμένη, με την Παλαιστίνη, με το Ιράκ, με το Αφγανιστάν, με την Ουκρανία, με τη Ρωσία. Το βλέπετε. Το βλέπετε ότι το κάνουνε. Παντού. Ωραία. Γι' αυτό τουλάχιστον όσους προλάβουμε να τους αφυπνίσουμε, ας τους αφυπνίσουμε. Με μια κοινοποίηση. Λοιπόν,